Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και τα υπόλοιπα τα αφήνετε στην άκρη. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας. Και πάμε να δούμε το θέμα μας. Η ζωή σου σε 3 μήνες από σήμερα. Λοιπόν, επειδή θα χρησιμοποιήσω τις ίδιες καρτούλες και για τα 3 ανοίγματα, θα επιλέξετε μία από αυτές τις υπέροχες πεταλουδίτσες. Λοιπόν, γαλάζια. Το νούμερο 1. Λευκή. Το νούμερο 2. Μοβρός, το νούμερο 3. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο μας άνοιγμα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να ενημερώσω, αν δεν το γνωρίζετε, ότι έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι που ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση. Και περιμένω και εκεί την στήριξή σας, να ανταμώσουμε και από εκεί, να κάνουμε παρέα όμορφα ταξίδια. Πάμε να ξεκινήσουμε όμως να δούμε τη ζωή σου σε 3 μήνες από σήμερα. Δεν πρόλαβα να πιάσω τις κάρτες στα χέρια μου και έπεσε εδώ αυτή η υπέροχη καρτούλα που είναι αυτοκράτορας, παιδιά. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Ότι σας περιμένει μία τεράστια επιτυχία. Τεράστια επιτυχία. Απαραίτητη προϋπόθεση βέβαια είναι να υιοθετήσετε τα θετικά χαρακτηριστικά της κάρτας, που είναι πια στρατιωτικές αρετές, πειθαρχία, αυτοπεποίθηση, διεκδίκηση, έτσι ο αυτοκράτορας, πάντα βάζει τη λογική μπροστά και πίσω το συναίσθημα. Είναι το αρχέτυπο του πατέρα, μπορεί να δηλώνει έναν άνθρωπο ο οποίος έχει μεγάλη επιρροή στις ζωές των άλλων ανθρώπων και στη θετική του μορφή είναι εξαιρετικός, γιατί όπως σας είπα είναι μια κάρτα πολύ μεγάλης δύναμης. Είναι ο άνθρωπος που έχει στη ζωή του τάξη, έχει πρόγραμμα, βάζει στόχους και τους διεκδικεί και τους πετυχαίνει φυσικά. Γιατί έχει όλα τα απαραίτητα στοιχεία τα οποία συντελούν στο να έχει επιτυχία. Μία εξαιρετικότατη κάρτα. Βεβαίως δεν μπορώ να αφήσω απ' έξω και το ότι μπορεί στη ζωή σας να υπάρχει ένας αυτοκράτορας. Αν δεν είστε εσείς εδώ, που εγώ προτιμώ να είστε εσείς, αλλά οκ. Και αν δεν είστε να γίνετε δηλαδή, αυτό εννοώ, μπορεί να είναι ένας άνθρωπος στη ζωή σας που τον έχετε ήδη ή που θα έρθει. Μπορεί να είναι, ας πούμε, ο πατέρας σας. Μπορεί να είναι κάποιος προϊστάμενος στον εργασιακό σας χώρο, ο οποίος θα σας πάρει υπό την προστασία του. Αλλά μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος στα αισθηματικά, ένας σύντροφος, εν πάση περιπτώσει,
που θα έρθει στη ζωή σας και θα έχει αυτά τα χαρακτηριστικά που σας είπα. Και επαναλαμβάνω, στη θετική του μορφή είναι καταπληκτικός. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Κρυού, άρα αυτός είναι και ο λόγος βέβαια που ηγείται και που διεκδικεί. Δεν καταλαβαίνει τίποτα, διεκδικεί αυτά που θέλει και πολύ καλά κάνει. Πάμε να δούμε τι άλλο θα δούμε. Τέσσερα σπαθί. Είναι πιθανό κάποιοι από εσάς να είστε έτσι σε μια τέτοια φάση ζωής. Η ωραία κοιμωμένη ή ο ωραίος κοιμόμενος. Λοιπόν, κοιμωμένος, ξέρω εγώ, πού πάει αυτός ο τόνος. Λοιπόν, δείχνει έτσι έναν άνθρωπο που μπορεί να νιώθει κούραση και να νιώθει την ανάγκη ότι θέλει να απομονωθεί, να σκεφτεί, να διαλογιστεί, να προσευχηθεί, να πάρει αποφάσεις, να επαναπροσδιορίσει τη ζωή του, όλα μέσα είναι. Τη ζωή του ή τη ζωή της. Και να σας πω και κάτι, είναι απαραίτητο, σύμφωνα, αυτό πιστεύω εγώ εν πάση περιπτώσει, ότι είναι απαραίτητο να κάνουμε κάποια μικρά διαλύματα στη ζωή μας και να ανασυντάσσουμε τις δυνάμεις μας. Γιατί είναι και μία θεραπευτική κάρτα, ομιγέννητο, αν κάποιος από εσάς έχει και θέμα υγείας, να ξέρετε ότι είναι μια πάρα πολύ θετική κάρτα αναφορικά έτσι με την θεραπεία. Και αν όχι, είναι μια εξαιρετική κάρτα για τη θεραπεία της ψυχής και του σώματος. Λοιπόν, οκ. Μάλιστα, ερωτικά πάμε ρε παιδιά. Πηγαίνω να κάνω έτσι, να ανοίξω το θέμα, αλλά. 8 κούπα. Θα σας το ξαναδείξω εδώ για να προσέξετε την απεικόνηση. Εδώ είναι ένα παλικάρι που κοιμάται και εδώ μια κοπελιά έχει γυρίσει την πλάτη και έχει φύγει. Λοιπόν, άρα, τι σημαίνει αυτό εδώ? Πιθανότατα κάποιος άνθρωπος έχει φύγει από τη ζωή σας ή εσείς έχετε φύγει από τη δική του ή τη δική της ζωή και δεν το έχετε κάνει καθόλου εύκολα, ούτε αν έχει φύγει να ξέρετε το έχει κάνει εύκολα. Μία δύσκολη απόφαση, μία σκληρή μπορώ να την πω κιόλας απόφαση, η οποία για κάποιους λόγους, δηλαδή κάποια εμπόδια υπάρχουν ανάμεσά σας και αναγκάστηκε να φύγει, σας σκέφτεται πάρα πολύ, σας αγαπάει, νιώθει θλίψη και πικρία που δεν εξελίχθηκαν τα πράγματα έτσι όπως τα επιθυμούσατε. Και βέβαια επειδή συνήθως οι 3 πρώτες κάρτες που με ερμηνεύω έχω παρατηρήσει ότι αναφέρονται στον άνθρωπο που παρακολουθεί το άνοιγμα, είναι πιθανόν εσείς να είστε έτσι, να ξέρετε όμως ότι και η άλλη πλευρά σας σκέφτεται. Και εδώ έχουμε αυτό το υπέροχο αστέρι, το καταπληκτικό αστέρι, μία ακόμη θεραπευτική κάρτα. Είναι η κάρτα η οποία έχει συνδεθεί πάρα πολύ με την ελπίδα και με την πίστη. Και η αλήθεια είναι ότι πολλές φορές εμφανίζεται η κάρτα μετά από μία πολύ δύσκολη περίοδο που μπορεί κάποιος να έχει διανύσει στη ζωή του. Και έρχεται και λέει το αστέρι, είναι η ώρα να λάμψεις και πάλι. Όλα μπορείς να τα καταφέρεις, όλα μπορείς να τα πετύχεις, αρκεί να έχεις ελπίδα και πίστη. Ελπίδα που σημαίνει δεν αφήνεις τη φλόγα μέσα σου να σβήσει. Αφενός παλεύεις, δηλαδή συνεχίζεις να παλεύεις και να αγωνίζεσαι. Και αφετέρου μιλά για την πίστη όπου πιστεύει ο καθένας σας, αλλά και στον εαυτό σας. Για να δούμε τώρα τι άλλα θα δούμε εδώ. Wow!
Δεν το πιστεύω ρε παιδιά αυτό. Δεν το πιστεύω, αλήθεια σας λέω. 2 κουπά. Εντάξει παιδιά, επιστρέφει η Γοργόνα ή ο Γοργόνος. Λοιπόν, 2 κουπά είναι η απόλυτη κάρτα που θέλουμε να βλέπουμε σε αισθηματικά ανοίγματα, που σήμερα είπα να είναι ένα πιο γενικό άνοιγμα, εξελίξεις τριμήνου, αλλά... Λοιπόν, σε 3 μήνες από σήμερα ένα είναι σίγουρο, ότι θα είστε ζευγάρι. Λοιπόν, μπορεί να είναι ο άνθρωπος που εσείς επιθυμείτε. Μπορεί να είναι όμως κάτι καινούριο που θα έρθει στη ζωή σας. Το μόνο σίγουρο είναι ότι θα είστε ζευγαρωμένες ή ζευγαρωμένοι. 9 μπαστούνι. Νομίζω ότι θα αντισταθείτε πολύ, γιατί νιώθετε κόπωση, μπορεί να έχετε πολύ βαθιές πληγές μέσα σας και αυτό να σας βγαίνει στις σχέσεις, έτσι γίνεται πάντοτε. Να ξέρετε ότι είναι η στιγμή, αν το θέλετε βέβαια, να ξεπεράσετε και να υπουλώσετε όλες σας τις πληγές. Και νομίζω ότι με μία τέτοια σχέση αξίζει και τον κόπο. Καταρχάς έτσι κι αλλιώς για εσάς τους ίδιους. Λοιπόν, 3 κούπα, ναι, πάρα πολύ ωραία κάρτα. Πιστεύω ότι επιτέλους θα αρχίσετε να χαμογελάτε ξανά, να περνάτε όμορφα, να βγαίνετε έξω, να διασκεδάζετε και να νιώθετε ευγνωμοσύνη για τη ζωή. Να και ένας βασιλιάς πεντάκτηνο εκεί. Πρώτη φορά τον ανοίγουμε στη συγκεκριμένη ταρό με τις γοργόνες. Λοιπόν, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ταύρου. Είναι πεισματάρης, είναι διεκδικητικός και δεν φεύγει εύκολα από μία σχέση. Όλο στο ερωτικό πάει ρε παιδιά το άνοιγμά σας. Τι να κάνω, πείτε μου, τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, και άσος σπαθί, οκ. Έρχεται λοιπόν εδώ αυτό το παλικάρι, ο βασιλιάς πεντάκτηνο, και ξεκαθαρίζει τα πάντα παιδιά. Ξεκαθαρίζει όποια κατάσταση δεν είναι έτσι, αν και δεν είναι το στοιχείο του, αλλά οκ, το κάνει όμως. Για να δούμε τι κάνει. Μάλιστα, 5 κούπα. Οκ. Και άσος πεντάκτηνο. Λοιπόν, αυτό που καταλαβαίνω εδώ από τις κάρτες είναι το εξής. Ότι το δικό σας άνοιγμα πήγε αισθηματικά, τι να κάνουμε τώρα, δεν μπορώ να κάνω κάτι, ούτε επιλέγω τις κάρτες. Αυτά θέλαν να μας πούν, κάποιοι από εσάς μέσα στο τρίμηνο έτσι θα ζευγαρώσετε. Τώρα, επειδή μπορεί να μην είναι ο άνθρωπος τον οποίον εσείς, έτσι αυτά που είδαμε στις πρώτες ενέργειες, και να είναι κάποιος άλλος άνθρωπος, θα αντισταθείτε, θα υπάρξουν σκαμπανεβάσματα, αλλά αυτός ο βασιλιάς, επειδή είναι πεισματάρης πολύ όπως σας είπα, και διεκδικεί αυτό που θέλει, ακριβώς γι' αυτό το λόγο, πάνω σε κάποια έτσι, μπορεί σε κάποιο τσακωμό μεταξύ σας ή σε έναν σύντομο χωρισμό, που και εσείς δεν θα νιώθετε καλά όμως, δηλαδή θα θέλετε να είστε μαζί με αυτόν τον άνθρωπο, θα επιστρέψει, θα ξεκαθαρίσει τα πράγματα με το σπαθί, χραπ, όλη η αλήθεια στο φως και θα κάνετε μαζί ένα καινούριο ξεκίνημα. Αργά και σταθερά βήματα, όμως αυτά είναι και τα βήματα τα οποία οδηγούν σε μακροχρόνιες σχέσεις. Θεωρώ λοιπόν ότι έχουμε πάρα πολλά μηνύματα, έχουμε 2 άσους, έχουμε 2 κούπα, εντάξει. Πιστεύω ότι κάτι πολύ πολύ όμορφο
έχετε να περιμένετε στα αισθηματικά σας και βεβαίως σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, τη λευκή μας πεταλουδίτσα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και να υπενθυμίσω ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο κανάλι, το οποίο ονομάζεται Εύα Ταρό Αυτογνωσία και Αυτοβελτίωση, και εκεί σας περιμένω, μάλλον και εκεί σας περιμένω να με στηρίξετε και να κάνουμε παρέα πολύ όμορφες διαδρομές. Πάμε να δούμε τι θα δούμε, πάμε να δούμε πώς θα είναι η ζωή σου σε 3 μήνες. Δικαιοσύνη, τι καταπληκτική κάρτα ρε παιδιά, μπράβο σας, χαίρομαι πάρα πολύ για εσάς. Δικαιοσύνη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Ζυγού. Πέρα όμως από τα ζώδια να πούμε τα πολύ σημαντικά που είναι τα εξής. Κάθε φορά που ανοίγω αυτή την κάρτα η αλήθεια είναι ότι πιστεύω ή αν θέλετε και σαν συναίσθημα, το πρώτο πράγμα που μου έρχεται είναι ότι έχετε αδικηθεί πάρα πολύ και αναζητάτε, θέλετε εν πάση περιπτώσει να δικαιωθείτε. Και είναι πάρα πολύ λογικό. Εγώ το μόνο που θέλω να σας πω είναι ότι τις περισσότερες φορές στη ζωή μας δικαιωνόμαστε από εκεί που δεν το περιμένουμε και όχι από εκεί που το περιμένουμε. Επίσης να αναφέρω ότι η δικαιοσύνη είναι ο νόμος του κάρμα, ότι κάνεις αυτό θα λάβεις. Και γι' αυτόν ακριβώς το λόγο μας διδάσκει την σωστή κρίση. Το πώς θα πάρουμε την σωστή απόφαση την κατάλληλη στιγμή, γιατί ακόμα και τα πιο μικρά γεγονότα στη ζωή μας, οι πιο μικρές αποφάσεις ή πράξεις μπορεί να γυρίσουν και θα γυρίσουν πίσω σε μας και δεν θα πάρουμε στο τέλος αυτό που θέλουμε ή αυτό που ελπίζουμε, αλλά αυτό που μας αξίζει. Σε κάθε περίπτωση εγώ θεωρώ ότι εντός του τριμήνου θα δικαιωθείτε σε ό,τι και αν είναι αυτό. Σε μία σχέση που είναι πολύ πιθανό, όπως σας είπα, να μην δικαιωθείτε από τον άνθρωπο που εσείς περιμένετε, αλλά να εμφανιστεί κάτι καινούριο στη ζωή σας, που θα νιώσετε πραγματικά ότι δικαιώνεστε. Μπορεί στην εργασία σας, μπορεί οπουδήποτε. Εντάξει, λοιπόν, πάμε να δούμε παρακάτω. Λοιπόν, πρώτη καρτούλα εδώ έχουμε το 5 πεντάκτηνο. 5 πεντάκτηνο είναι μία κάρτα που συνήθως αναφέρεται σε οικονομική απώλεια. Όμως είναι και η κάρτα του παρήσακτου, του ανθρώπου που δηλαδή νιώθει ότι κάποιος ή κάποιοι τον έχουν απορρίψει. Θέλω να σας πω το εξής γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αν τυχόν και βρεθείτε σε μία στιγμή ανάγκης, δηλαδή πραγματικά αν κυριολεκτεί αυτή η κάρτα, αν και είναι το τώρα σας, το τώρα, γιατί είναι κάρτα βάσης και πολλές φορές δηλώνει και το λόγο για τον οποίο παρακολουθείτε το άνοιγμα. Μπορεί λοιπόν να έχετε αδικηθεί από κάποιον άνθρωπο ή
από την εργασία σας. Να ζητήσετε βοήθεια, παρακαλώ πολύ. Να ζητήσετε βοήθεια γιατί θα τη λάβετε τη βοήθεια. Αυτό λέει η κάρτα πάρα πολύ ξεκάθαρα, ότι ζητήστε και θα λάβετε. Τώρα, αν αναφέρετε σε σχέσεις, μιλά για ζευγάρια που είναι μη κοινωνικά, θρησκευτικά, οικογενειακά, οτιδήποτε αποδεκτά, εν πάση περιπτώσει, εκεί που το ζευγάρι νιώθει παρήσακτο. Ή μπορεί να νιώθετε ότι κάποιος σας έχει απορρίψει αναφορικά με το θέμα του αισθηματικού. Πάμε να δούμε την επόμενη καρτούλα μας. 8 πεντάκτηνο. Τώρα η κάρτα μπορεί να αναφέρεται σε εργασιακά θέματα, ότι δηλαδή θα πρέπει να κάνετε υπομονή. Βασικά να πω, για να μην επαναλαμβάνω 2 φορές τα ίδια, ότι είτε αναφέρεται σε εργασιακά είτε σε αισθηματικά, δείχνει ότι υπάρχει δρόμος μπροστά, υπάρχει πορεία προκειμένου να στρώσει η κατάσταση, και φυσικά αυτό θα γίνει μόνο αν υπάρξει αφοσίωση και συνειδητή δέσμευση ότι θα εργαστείτε πάρα πολύ σκληρά προκειμένου να έχετε το αποτέλεσμα που θέλετε. Και υπότις πεντάκτηνο, τι γίνεται παιδιά εδώ με τα πεντάκτηνα? Ένας πανικός. Πεντάκτηνο. Λοιπόν, ο υπότις πεντάκτηνο αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Πέρα βέβαια από αυτό, είναι ο πιο αργός υπότις από τους 4. Η δράση του μπορεί να ενεργοποιείται από οικονομικά αρκετές φορές, και ναι μεν είναι ο πιο αργός, αλλά είναι και ο πιο σταθερός από όλους, και επειδή ακριβώς έχει υπομονή και επιμονή, πετυχαίνει και τους στόχους του. Οκ, εντάξει, δεν έχουμε κάτι wow εδώ. Πάμε παρακάτω να δούμε τι θα δούμε. Μάλιστα, εδώ όμως έχουμε κάτι wow. Τροχός της τύχης. Μέσα στο τρίμηνο λοιπόν θα βιώσετε μία πάρα πολύ μεγάλη θετική αλλαγή στη ζωή σας. Ένα γεγονός το οποίο είναι πολύ πιθανό να μην το περιμένετε, όμως, ξέρετε, έχει μία σύνδεση η κάρτα με τη δικαιοσύνη. Γιατί μια και η πλειοψηφία των ανθρώπων που παρακολουθούν τα βίντεό μας είναι άνθρωποι που έχουν αδικηθεί, έχουν ταλαιπωρηθεί, έχουν πληγωθεί. Έρχεται λοιπόν αυτή η στιγμή της δικαίωσης, έρχεται η στιγμή που ο τροχός θα γυρίσει και θα φέρει χαμόγελα και θα φέρει χαρά, ικανοποίηση, ευτυχία. Και φυσικά σας το εύχομαι μέσα από την ψυχή μου. Κάτι θα γίνει. Κάτι πολύ σημαντικό και πολύ τυχερό. 5 σπαθί. Για να μπορέσετε να εκμεταλλευτείτε εντός εισαγωγικών όλη αυτή την πολύ μεγάλη αλλαγή που έρχεται στη ζωή σας, θα πρέπει να βρείτε τον τρόπο να κλείσετε κεφάλαια ζωής τα οποία δεν έχουν απολύτως τίποτε πλέον να σας προσφέρουν. Έτσι θα κάνετε χώρο για να έρθει το καινούριο, για να μπορέσει αυτή η αλλαγή όντως να έρθει στη ζωή σας και να σας φέρει αυτά που επιθυμείτε. Κοιτάξτε, θα σας δείξω και πάλι εδώ την εικόνα. Κοιτάξτε την κοπελιά κάτω, τη γοργόνα μάλλον, γιατί στις γοργόνες είμαστε, που με το μαχαίρι έχει πληγωθεί, τρέχει αίμα.
Αυτό είναι σπαθί, μάλλον, όχι δεν είναι μαχαίρι, είναι σπαθί. Λοιπόν, αυτό γιατί συμβαίνει, συμβαίνει γιατί το μήνυμα της κάρτας είναι μην ασχολείσαι πλέον με οτιδήποτε δεν μπορείς να το κερδίσεις, δεν μπορείς να το πετύχεις. Είτε έχει να κάνει με αισθηματικά, είτε έχει να κάνει με οτιδήποτε άλλο. Από ένα σημείο και έπειτα, αν εσείς έχετε κάνει το καλύτερο που μπορούσατε, δεν γίνεται κάτι άλλο. Οπότε, κλείνετε την πόρτα και συνεχίζετε τη ζωή σας παρακάτω. Εντάξει, τυχαίο? Όχι, δεν είναι τυχαίο, παιδιά. Μου φαίνεται απίστευτο, έτσι, πραγματικά, που έχουμε τέτοιες συντονισμένες ενέργειες. Ανοίξαμε δεύτερη φορά τη δικαιοσύνη. Ανοίξαμε δεύτερη φορά τη δικαιοσύνη, έχουμε τον τροχό της τύχης. Είναι ένα πάρα πολύ δυνατό ενεργειακά άνοιγμα το δικό σας και θεωρώ ότι πραγματικά όμως θα δικαιωθείτε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Να και η Βασίλισσα Σπαθί. Πολλά πράγματα θα ξεκαθαρίσουν μέσα στο προσεχές τρίμηνο. Θα καταρρεύσουν οποιασδήποτε έτσι αυταπάτες, τα ψέματα, οι καταστάσεις που δεν είναι ξεκάθαρες, που είναι η μισή αλήθεια και η άλλη μισή παραποιημένη ή ψεύτικη. Και μπορεί να επέλθει και ένας χωρισμός. Και αυτός ο χωρισμός μπορεί να είναι είτε από τη δική σας την πλευρά, είτε κάποιος σύντροφος να φύγει από τη ζωή σας. Και είναι κάτι που δεν θα γίνει και πάρα πολύ εύκολα, αλλά κάποιες φορές πρέπει να γίνεται και αυτό. Και το 7 κούπα. Το 7 κούπα είναι η κάρτα των πολλαπλών σκέψεων, των πολλαπλών επιλογών. Είναι μια κάρτα η οποία έχει συνδεθεί με την ονειροπόληση επίσης και με την τάση που έχουμε εμείς οι άνθρωποι πολλές φορές να προβάλλουμε πάνω στους άλλους ανθρώπους ιδιότητες, χαρακτηριστικά, συναισθήματα, οτιδήποτε εμείς επιθυμούμε, χωρίς να μας έχουν δώσει ίσως και την παραμικρή ένδειξη. Και βεβαίως ένα πολύ σημαντικό μήνυμα που στέλνει η κάρτα είναι ότι πολλές φορές εμφανίζεται μετά από κάτι που μπορεί να έχει συμβεί στη ζωή μας, αρνητικό, και είμαστε πάρα πολύ δυσαρεστημένοι με όλο αυτό που έχει συμβεί και καταλαβαίνουμε ότι κάτι πρέπει να αλλάξουμε. Και εκεί έρχεται η κάρτα και ρωτάει τι είναι αυτό που θες από τη ζωή σου. Γιατί αυτό είναι μια πάρα πολύ σημαντική και πάρα πολύ σοβαρή ερώτηση. Το τι θέλει κάποιος από τη ζωή του, γιατί αν μπορέσει να απαντήσει σε αυτό το ερώτημα, τότε θα ανοίξουν και πάρα πολλές καινούριες πόρτες. Και μονοπάτια τα οποία πριν μπορεί να μην είχε καν σκεφτεί. Θεωρώ λοιπόν ότι το δικό σας το άνοιγμα, το οποίο είναι πάρα πολύ δυνατό πραγματικά, επαναλαμβάνω 2 φορές η κάρτα της δικαιοσύνης και ο τροχός της τύχης. Και δικαίωση σας περιμένει και πολύ μεγάλες αλλαγές σας περιμένουν και γύρισμα του τροχού, θετικές αλλαγές εννοώ. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές ας πούμε ένας χωρισμός μας φαίνεται ότι είναι η μεγαλύτερη τραγωδία και γίνεται τελικά για να γλιτώσουμε από μια τραγωδία. Για μένα είναι πολύ θετικό το άνοιγμά σας. Γιατί πάνω απ' όλα θα μάθετε την αλήθεια για όποια κατάσταση. Κυρίως φαίνεται να πηγαίνει στο αισθηματικό, αλλά μπορεί και να μην είναι. Κάτι θα ξεκαθαρίσει, η αλήθεια θα αποκαλυφθεί, μπορεί αυτό να μην είναι πάντοτε ευχάριστο, όμως
η αλήθεια είναι η αλήθεια και γι' αυτό το λόγο πάνω στην αλήθεια μπορούμε να οικοδομήσουμε στέρεα. Ενώ πάνω στο ψέμα με το πρώτο κύμα τα πήρε η θάλασσα και τα χάσαμε. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, θεωρώ ότι έχετε πραγματικά πάρα πολύ δυνατά μηνύματα. Σας εύχομαι ολόψυχα να δικαιωθείτε και να γυρίσει ο τροχός ώστε να νιώσετε ότι επιτέλους κάτι αλλάζει στη ζωή σας για το καλό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το... συγγνώμη, μπερδεύτηκα. Λοιπόν, σήμερα χρησιμοποιώ τις ίδιες κάρτες και για τα 3 ανοίγματα. Τι να κάνουμε, θέμα συνήθειας και εκτιμένη ταχύτητα. Λοιπόν, πάμε πάλι. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το 3ο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά. Και θέλω να σας υπενθυμίσω, εάν δεν το γνωρίζετε ήδη και αν δεν έχετε ήδη κάνει την εγγραφή σας, πως έχω κάνει ένα καινούριο κανάλι και με πολύ χαρά και αγάπη σας περιμένω να συμπορευτούμε και από εκεί. Το link του καναλιού υπάρχει στην περιγραφή του βίντεο και σε κάθε βίντεο και η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Για πάμε τώρα να δούμε τη ζωή σου, ποιες εξελίξεις θα υπάρχουν σε 3 μήνες από σήμερα. Οκ. Μία εξαιρετική κάρτα ανοίγουμε, είναι η δικαιοσύνη. Και είναι η κάρτα που είναι πάρα πολύ αυστηρή και προφανώς το μήνυμα είναι ότι θέλετε να δικαιωθείτε για κάτι που έχετε αδικηθεί. Είναι ακριβώς, ανοίξαμε την ίδια κάρτα και στο προηγούμενο άνοιγμα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού και επειδή αναφέρεται η κάρτα στον ηθικό νόμο και στον νόμο του κάρμα, ό,τι σπείρεις θα θερήσεις. Γι' αυτόν ακριβώς το λόγο το μάθημα της κάρτας είναι να μας διδάξει την διάκριση και τις σωστές επιλογές. Πώς δηλαδή τη στιγμή που θα έρθει, όταν έρθει η στιγμή να πάρουμε μία σημαντική απόφαση ή και λιγότερο σημαντική, να επιλέξουμε τη δίκαιη και αμερόληπτη οδό. Γιατί ό,τι κάνουμε θα το βρούμε μπροστά μας. Μπορεί ακόμα και χρόνια να περάσουν και να λάβουμε τα αποτελέσματα των αποφάσεων ή των πράξεών μας. Για να δούμε τι άλλα θα δούμε. Όχι. Λοιπόν, πρώτη κάρτα, κάρτα βάσης εδώ. Τι γίνεται ρε παιδιά σήμερα με τη συγκεκριμένη κάρτα. Την ανοίγω συνέχεια. Λοιπόν, 8 κούπα. Είναι η κάρτα που μιλά για αποχώρηση. Είτε εσείς έχετε αποχωρήσει από μία σχέση και δεν ήταν ακριβώς δική σας επιλογή, αλλά μπορεί να υπήρξαν κάποιοι άλλοι λόγοι που σας ανάγκασαν να αποχωρήσετε και έχετε και συναίσθημα, έχετε και θλίψη, έχετε και πικρία, έχετε όλα. Ή αντίστοιχα, έτσι αν έχει αποχωρήσει κάποιος από τη δική σας τη ζωή, να ξέρετε ότι νιώθει έτσι. Αυτό το τι κρίμα που δεν μπορέσαμε τελικά να είμαστε μαζί. 2 μπαστούνι. Εδώ έχουμε τα διλήμματα. 2 δρόμοι ανοίγονται μπροστά και δεν ξέρετε, δεν μπορείτε να πάρετε απόφαση ποιον από τους 2 να ακολουθήσετε.
Για να δούμε αν μπορέσω να σας βοηθήσω λίγο. Και 5 σπαθί, ζώρικο άνοιγμα. 3 στα 3 έχουμε έτσι κάρτες που δηλώνουν ότι υπάρχουν κάποια θέματα σίγουρα. Εδώ είναι η κάρτα που αναφέρεται σε μάχες, σε νικητές και σε νικημένους. Και πιο συγκεκριμένα είναι η κάρτα που λέει «Αποχωρώ, ηττημένος ή ηττημένη». Η συμβουλή λοιπόν της κάρτας προς εσάς, αν και εφόσον σας αγγίζουν αυτές οι ενέργειες, είναι η εξής. Σε μία μάχη δεν υπάρχουν νικητές και νικημένοι, γιατί και οι δύο πλευρές κάτι χάνουν και οι δύο κάτι κερδίζουν. Από εκεί και πέρα μπορείτε με λογική όμως, έχουμε σπαθιά εδώ και αφήνοντας στην άκρη το συναίσθημα, να σκεφτείτε ψύχραιμα αν μπορείτε να ξαναδώσετε αυτή τη μάχη και να την κερδίσετε. Αν το μέσα σας λέει ότι δεν μπορείτε να την κερδίσετε, το καλύτερο που έχετε να κάνετε είναι να αποχωρήσετε με το κεφάλι ψηλά, γιατί έτσι κι αλλιώς δεν είναι όλες οι μάχες στη ζωή να τις κερδίζουμε. Και πρέπει με πολύ μεγάλη σοφία να επιλέγουμε τις μάχες μας, γιατί πολύ απλά σπαταλάμε την πολύτιμη ενέργειά μας εκεί που θα μπορούσαμε να την έχουμε χρησιμοποιήσει κάπου αλλού πιο επικοδομητικά. Φαίνεται λοιπόν εδώ ότι έχετε και προβληματισμούς και στεναχώριες και είστε σε μία κατάσταση έτσι που μπορεί να νιώθετε και αδικημένες ή αδικημένοι και αναζητάτε τη δικαίωση. Για να δούμε, θα έρθει η δικαίωση. Μάλιστα. Οκ, μια ωραία έκπληξούλα έχουμε εδώ με έναν ακόλουθο κούπα. Ο ακόλουθος κούπα λοιπόν μας μιλά για μια καινούρια σχέση. Μπορεί βέβαια και μια καινούρια φιλία. Θα το δούμε προς τα που θα υπάρξει κατεύθυνση. Σε κάθε περίπτωση αναφέρεται σε κάτι καινούριο που αφορά έτσι συναισθηματικά θέματα καρδιάς. 4 πεντάκτηνο. Εδώ μου φαίνεται ότι εσείς σαν να έχετε κολλήσει στο παρελθόν και εκεί που θέλετε να δικαιωθείτε, και φυσικά το ξέρω πάρα πολύ καλά ότι αυτό είναι το πρώτο που νιώθουμε, ότι θέλουμε να δικαιωθούμε από αυτόν μας έχει αδικήσει. Αλλά δυστυχώς αυτό γίνεται απειροελάχιστες φορές. Συνήθως δικαιωνόμαστε από κάπου αλλού. Από κάπου που δεν το περιμένουμε και που δεν το έχουμε υπολογίσει. Όπως εδώ που φαίνεται το καινούριο. Και ακόλουθος μπαστούνι. Σας το λέω, το καινούριο έρχεται εδώ και έρχεται και με συναίσθημα, έρχεται και με πάθος. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, παιδιά δεν γίνεται. 3 κάρτες έχουμε που μιλούν για καινούριο ξεκίνημα και τώρα με μεγάλη αρκάνα. Έχουμε τον τρελό. Άρα το θεωρώ, τι να σας πω τώρα, το θεωρώ δεδομένο, έτσι. Δεν γίνεται διαφορετικά και νομίζω ότι και αυτό το κόλλημα που μπορεί να έχετε εντός ή εκτός εισαγωγικών θα σας περάσει. Αυτό πιστεύω. Μάλιστα, εδώ έχουμε την κάρτα του θανάτου. Ο θάνατος στην ταρό, όπως το λέω πάντοτε όταν εμφανίζεται, δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο, πόσο μάλλον όταν περιστοιχίζεται και από τόσο ωραίες και θετικές κάρτες. Αναφέρεται σε καταστάσεις που πρέπει να κλείσουν οριστικά, σε μεταβατικά στάδια της ζωής μας, στη μεταμόρφωση, γιατί αυτή είναι η βασική ερμηνεία της κάρτας, η μεταμόρφωση. Οπότε θα σας πω και την υπέροχη ερμηνεία από την ταρό των Δριίδιδων για τη συγκεκριμένη κάρτα. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας.
κάντε χώρο για αυτό το υπέροχο καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Και όπως φαίνεται αφορά αισθηματικά. Μάλιστα, εγκράτεια εδώ. Κοιτάξτε, αυτή η γοργόνα προσπαθεί να αναμίξει με τα 2 χείλια που κρατάει τη φωτιά με το νερό. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι προσπαθεί να αναμίξει 2 εντελώς αντίθετα στοιχεία που δεν μπορούν να αναμειχθούν έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή το νερό θα σβήσει τη φωτιά. Αυτό χρησιμοποιείται στην απεικόνηση για να τονίσει το πόσο πολύ μπορεί 2 άνθρωποι να είναι αντίθετοι μεταξύ τους και παρόλα αυτά να φτιάξουν ένα πολύ ωραίο ζευγάρι. Γιατί ξέρετε, πολλές φορές έχουμε μέσα μας, για να μην πω και πάντα, έχουμε ένα συγκεκριμένο τύπο ανθρώπου για σύντροφό μας. Και δεν είναι σίγουρο ότι αυτό ανταποκρίνεται στα δικά μας θέλω. Μπορεί να είναι αυτό που έχουμε σχηματίσει στο μυαλό μας σύμφωνα με αυτό που θα άρεσε πιθανόν στη μαμά, στον μπαμπά κλπ. Όταν λοιπόν έρχεται κάτι διαφορετικό στη ζωή μας, μπορεί να μην το αποδεχόμαστε. Γιατί δεν ανταποκρίνεται σε εκείνο το πρότυπο που έχουμε μέσα μας. Όμως, θεωρώ με την εγκράτεια εδώ, ότι αυτό ακριβώς το μήνυμα θέλει να σας στείλει. Σίγουρα είναι μία κάρτα η οποία αναφέρεται στην υπομονή και την επιμονή, αλλά νομίζω ότι εδώ, έτσι όπως βλέπω τη ροή των καρτών, θα μείνω στην ερμηνεία που αναφέρεται στην ανάμειξη των αντιθέτων, μια και είναι και η κάρτα των αλχημιστών, στις πολύ ωραίες συνεργασίες, στις αρμονικές συνεργασίες, γιατί είναι μια κάρτα που θέλει ηρεμία, θέλει αρμονία. Αστρολογική αντιστοιχεία είναι με το ζώδιο του Τοξότη. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού και εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Στη σειρά, παιδιά, είναι Ζυγός, Σκορπιός, Τοξότης, μάλιστα. Δεν ξέρω αν έχει κάποια σημασία αυτό, απλά το αναφέρω. Λοιπόν, πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας, να κλείσουμε. Θεωρώ ότι εντός τριμήνου θα γνωρίσετε έναν άνθρωπο, καινούριο θα είναι αυτό στη ζωή σας. Δεν έχω καμία κάρτα η οποία να μου υποδεικνύει επιστροφή, επανασύνδεση κλπ. Αντιθέτως, έχω 3 κάρτες οι οποίες φωνάζουν για το καινούριο και ναι, θα δυσκολευτείτε. Γιατί είπαμε, όταν έχουμε ένα πλάνο μέσα στο κεφάλι μας, δύσκολα μπορούμε να τα αλλάξουμε. Γιατί στεκόμαστε πεισματικά και λέμε όχι, εγώ θα δικαιωθώ από αυτόν ή από αυτήν. Τέλος. Αυτός με αδίκησε, αυτή με αδίκησε, από εκεί θα δικαιωθώ. Αλλά δεν είναι έτσι πάντα. Για να μην πω τις περισσότερες φορές. Λοιπόν, άρα έρχεται κάτι καινούριο, εσείς αντιστέκεστε, αλλά έχω την εντύπωση ότι στο τέλος, αν μη τι άλλο, θα δεχτείτε να δώσετε μία ευκαιρία. Και εγώ πιστεύω ότι πάρα πολύ καλά θα κάνετε, γιατί αξίζει αυτή την ευκαιρία. Έχουμε πολύ ωραίες ενέργειες εδώ, δεν έχω να σας πω να προσέξετε τίποτα. Οπότε εύχομαι με το καλό και η απόφαση πάντα δική σας. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.